Το πιο ανησυχητικό μήνυμα που μπορεί να λάβει ένας άνθρωπος δεν έρχεται ποτέ με λόγια. Δεν το λέει κάποιος. Δεν το γράφει κανείς. Απλώς εμφανίζεται μέσα σου σαν μια απόλυτη βεβαιότητα που δεν χωράει αμφιβολία. Είναι εκείνη η αίσθηση ότι κάτι τελειώνει, ότι κάτι πλησιάζει, ότι ένα αόρατο χέρι έχει γράψει ήδη το τελευταίο κεφάλαιο της ιστορίας σου. Και το πιο τρομακτικό, πολλοί το νιώθουν μία μέρα πριν. Ακριβώς πριν. Λες και κάποιος τους ψιθυρίζει ένα μυστικό που δεν θα έπρεπε να γνωρίζουν. Κι αν σου έλεγα ότι αυτό δεν είναι σπάνιο, ότι σε νοσοκομεία, σε χωριά, σε πόλεις, σε όλο τον κόσμο καταγράφονται εκατοντάδες μαρτυρίες από ανθρώπους που ξύπνησαν ένα πρωί και απλώς ήξεραν. Δεν φοβήθηκαν, δεν το συζήτησαν, δεν το αμφισβήτησαν, μόνο είπαν ή σκέφτηκαν «Αύριο δεν θα είμαι εδώ». Και ακριβώς αυτό συνέβη. Πριν βιαστείς να το απορρίψεις ως σύμπτωση, άκου. Οι επιστήμονες δεν έχουν εξήγηση. Οι γιατροί σηκώνουν τα χέρια. Οι ψυχολόγοι μιλούν για υποσυνείδητα προειδοποιητικά σημάδια. Αλλά το μοτίβο παραμένει. Κάποιοι άνθρωποι ξέρουν. Όχι εβδομάδες πριν. Όχι μέρες. Ακριβώς μία μέρα πριν. Σαν να χτυπά ένας εσωτερικός συναγερμός. Και εδώ ξεκινά αυτό που δεν λέγεται δημόσια. Δεν μιλάμε μόνο για ηλικιωμένους ή ανθρώπους με χρόνια προβλήματα. Μιλάμε για υγιείς, νέους, ανθρώπους σε κανονική καθημερινότητα. Ένα 24ωρο πριν, κάτι μέσα τους αλλάζει. Η συνείδηση γίνεται πιο καθαρή. Ο χρόνος μοιάζει με λεπτό γυαλί που τρίζει. Και μια παράξενη ηρεμία τους περιβάλλει, λες και έχουν ήδη αποδεχτεί κάτι που κανείς δεν τους είπε. Αυτό το βίντεο δεν είναι για να φοβηθείς. Είναι για να παρατηρήσεις. Γιατί αν υπάρχει ένας κώδικας ζωής που ενεργοποιείται λίγο πριν το τέλος, τότε αξίζει να εξετάσουμε πώς ακριβώς λειτουργεί και γιατί κάποιοι τον ακούν ενώ άλλοι όχι. Πριν προχωρήσουμε, κράτα στο μυαλό σου κάτι σημαντικό. Δεν μιλάμε για προφητείες, ούτε για τυχαίες προβλέψεις. Μιλάμε για έναν συγκεκριμένο εσωτερικό μηχανισμό. Μια αίσθηση που, όταν εμφανιστεί, δεν μοιάζει με φόβο, με άγχος ή με μελαγχολία. Είναι κάτι άλλο. Είναι σαν μια γνώση που δεν συγκρούεται με τίποτα. Σαν να έχουν συμφωνήσει σώμα, νους και κάτι τρίτο, κάτι που δεν ελέγχεις. Υπάρχουν καταγεγραμμένες περιπτώσεις όπου άνθρωποι, χωρίς κανένα σύμπτωμα ή προειδοποίηση, σηκώθηκαν το πρωί και έκαναν κάτι παράδοξο. Τακτοποίησαν χαρτιά. Έδωσαν μακρύτερες αγκαλιές στους δικούς τους. Έλυσαν παλιές εκκρεμότητες. Δεν το έκαναν από φόβο. Το έκαναν γιατί ένιωθαν πως πρέπει. Και την επόμενη μέρα όλα επιβεβαιώθηκαν. Οι συγγενείς τους το περιγράφουν το ίδιο, σαν να ήταν πιο ήρεμοι από ποτέ, σαν να είχαν μια σιωπηλή αποδοχή, σαν να τους είχε μιλήσει κάτι που δεν μιλάμε ποτέ. Αλλά τι είναι αυτό το κάτι? Εδώ τα πράγματα γίνονται πιο ενδιαφέροντα. Ένα μέρος των ερευνητών πιστεύει ότι το σώμα γνωρίζει πριν από εμάς, ότι ανιχνεύει αλλαγές, χημικές, ηλεκτρικές, νευρικές, που το συνειδητό μυαλό δεν μπορεί να αποκωδικοποιήσει. Το υποσυνείδητο όμως το ξέρει και στέλνει το μήνυμα με τον μόνο τρόπο που έχει, μια απόλυτη εσωτερική βεβαιότητα. Όχι σκέψη. Βεβαιότητα. Άλλοι επιστήμονες, ιδίως εκείνοι που μελετούν την ανθρώπινη συνείδηση, πιστεύουν ότι μιλάμε για μια ασυνείδητη πρόσβαση σε πληροφορίες που δεν περνούν από το μυαλό, αλλά από αυτό που ονομάζουμε διαισθητικό δίκτυο. Είναι σαν η συνείδηση να διαβάζει το μέλλον όχι ως συμβάν, αλλά ως κλειδωμένη κατεύθυνση. Λες και το νήμα έχει ήδη τραβηχτεί. Υπάρχουν όμως και εκείνοι που λένε κάτι ακόμα πιο τολμηρό. Ότι η στιγμή του θανάτου δεν είναι κάτι που συμβαίνει απλώς. Είναι μια μετάβαση που προετοιμάζεται. Και η ψυχή, όπως και αν την ορίζει ο καθένας, ενημερώνει τον άνθρωπο λίγες ώρες πριν, σαν ένας τελευταίος ψίθυρος, «Ετοιμάσου». Αλλά πρόσεξε, δεν αρκεί μια γενική ανησυχία ή μια κακή μέρα. Το φαινόμενο που εξετάζουμε εδώ έχει συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Εμφανίζεται σαν κρυστάλλινη καθαρότητα. Δεν αφήνει χώρο για αμφιβολίες. Και το άτομο δεν μιλά ποτέ με πανικό.
μιλά με μια παράξενη βεβαιότητα που κάνει τους άλλους να παγώνουν. Αν παρατηρήσεις αυτές τις μαρτυρίες, υπάρχει ένα μοτίβο. Η αίσθηση εμφανίζεται μέσα σε ένα παράθυρο 24 ωρών. Ο άνθρωπος νιώθει ένα ανεξήγητο κλείσιμο, μια ολοκλήρωση. Κάποιοι περιγράφουν πως η αίσθηση δεν μοιάζει με φόβο, αλλά με απόλυτη ησυχία, σαν να κλείνει ένας κύκλος. Και εδώ ανοίγει το μεγάλο ερώτημα, γιατί όχι όλοι? Γιατί μερικοί άνθρωποι νιώθουν αυτό το προαίσθημα και άλλοι φεύγουν ξαφνικά χωρίς τίποτα. Τι διαχωρίζει αυτές τις δύο εμπειρίες? Για να απαντήσουμε, χρειάζεται να εξετάσουμε κάτι που οι περισσότεροι αποφεύγουν. Το πώς λειτουργεί ο ανθρώπινος νους όταν πλησιάζει σε ένα γεγονός που αλλάζει οριστικά την κατάστασή του. Οι νευρολόγοι παραδέχονται πλέον ότι λίγο πριν τον θάνατο, ο εγκέφαλος μπορεί να παράγει ένα είδος τελευταίου συγχρονισμού. Μια τελική αποσυμφόρηση, ένα τελικό άνοιγμα. Μερικές φορές αυτή η διαδικασία γίνεται συνειδητή, άλλες φορές όχι. Υπάρχουν όμως μαρτυρίες που δεν σχετίζονται με ασθένεια, που δεν εξηγούνται βιολογικά. Άνθρωποι που σκοτώθηκαν σε ατύχημα την ίδια μέρα που είπαν «Νιώθω ότι κάτι σήμερα κλείνει». Παιδιά που ζωγράφισαν εικόνες με ουρανούς και φως λίγες ώρες πριν φύγουν. Ενήλικες που στο τέλος μιας συνηθισμένης μέρας είπαν «Αν συμβεί κάτι αύριο, να ξέρετε ότι σας αγαπώ». Κανείς δεν μπορεί να τα αποδώσει όλα στη στατιστική. Κανείς. Και όσο περισσότερο εμβαθύνεις, τόσο πιο έντονα φαίνεται το μοτίβο ενός προειδοποιητικού σήματος. Ένα σήμα που κάποιοι το πιάνουν καθαρά, άλλοι αμυδρά και άλλοι καθόλου. Είναι σαν ραδιοκύματα. Αν έχεις τον δέκτη ανοιχτό, το πιάνεις. Τώρα θέλω να σκεφτείς κάτι πιο πρακτικό. Αν ο άνθρωπος μπορεί να νιώσει τον θάνατο 24 ώρες πριν, τότε πιθανόν μπορεί να νιώσει και άλλες αλλαγές πριν γίνουν. Μερικοί μιλούν για σχέσεις που τελειώνουν, άλλοι για κινήσεις στη δουλειά τους, άλλοι για δυσάρεστα γεγονότα που πλησιάζουν. Είναι σαν να υπάρχει ένα προδεδομένο πεδίο. Ένας χώρος όπου η πληροφορία υπάρχει πριν εκδηλωθεί. Αυτό δεν σημαίνει ότι προβλέπουμε το μέλλον. Σημαίνει ότι το μέλλον αφήνει ίχνη πριν φτάσει. Το φαινόμενο του προθανάτιου προαισθήματος είναι ίσως η πιο ακραία εκδοχή αυτού. Γι' αυτό και προκαλεί τόσο τρόμο, αλλά και τόση περιέργεια. Γιατί αν υπάρχει, τότε ανοίγει μια πόρτα σε κάτι που κανένα επιστημονικό εργαλείο δεν έχει ακόμα μετρήσει. Υπάρχει και κάτι ακόμα που επαναλαμβάνεται σε αυτές τις εμπειρίες. Η αίσθηση δεν μοιάζει με σκέψη. Δεν είναι ίσως πεθάνω. Είναι θα πεθάνω. Και δεν έχει συναίσθημα. Δεν έχει λύπη. Είναι απλώς μια πληροφορία. Γυμνή. Καθαρή. Οι επιστήμονες το συγκρίνουν με το φαινόμενο όπου οι ζωντανοί οργανισμοί νιώθουν σεισμούς πριν γίνουν. Το σώμα φαίνεται να προλαβαίνει τις αλλαγές στο περιβάλλον. Εάν ισχύει αυτό για φυσικά φαινόμενα, τότε ίσως ισχύει και για το πιο ακραίο προσωπικό γεγονός, το τέλος της ύπαρξης σε αυτό το επίπεδο. Καθώς πλησιάζουμε προς την καρδιά του φαινομένου, ένα ακόμα ερώτημα γίνεται πιο πιεστικό. Μήπως αυτή η αίσθηση δεν είναι απλώς μια αντίδραση του εγκεφάλου? Μήπως είναι μια μετάδοση από ένα επίπεδο που ενεργοποιείται μόνο όταν είναι απαραίτητο? Υπάρχει μια στιγμή στο τέλος κάθε ιστορίας, όπου ο άνθρωπος σταματά να ρωτά γιατί και αρχίζει να ρωτά πώς το ήξερα. Το φαινόμενο της προαισθητικής επίγνωσης πριν τον θάνατο δεν μοιάζει με τίποτα άλλο. Δεν έχει λογική δομή. Δεν έχει σημάδια που μπορείς να καταγράψεις σε ένα ημερολόγιο. Έρχεται σαν μια αόρατη γραμμή που διασχίζει τη συνείδηση και την ενημερώνει ότι το μονοπάτι τελειώνει. Και όσο παράξενο κι αν ακούγεται, αυτή η γραμμή μοιάζει να εμφανίζεται σε ένα επίπεδο όπου ο χρόνος δεν λειτουργεί όπως νομίζουμε. Πριν φτάσουμε εκεί, πρέπει να εξετάσουμε κάτι που συχνά παραβλέπεται. Οι άνθρωποι που ένιωσαν ότι θα πεθάνουν την επόμενη μέρα περιγράφουν μια κοινή εμπειρία, σαν η πραγματικότητα γύρω τους να μαλάκωσε. Όχι να παραμορφώθηκε, να έγινε πιο λεπτή. Λένε ότι οι ήχοι ήταν πιο καθαροί, οι στιγμές πιο αργές, οι σκέψεις πιο απλές. Ήταν σαν να έβλεπαν τον κόσμο για τελευταία φορά, αλλά χωρίς δράμα, με αποδοχή.
Αυτή η περιγραφή, η αλλαγή στην αίσθηση του χρόνου και της αντίληψης, δεν είναι απλή λεπτομέρεια. Είναι το κλειδί, γιατί μας δείχνει ότι το φαινόμενο δεν είναι μια μικρή εσωτερική αναστάτωση. Είναι μια συνολική μετατόπιση συνείδησης. Μια διαδικασία αποσύνδεσης που μοιάζει σχεδόν προγραμματισμένη. Κάποιοι νευροεπιστήμονες το αποδίδουν σε μια απότομη αλλαγή στην ηλεκτρική δραστηριότητα του εγκεφάλου. Λένε πως όταν το σώμα βρίσκεται κοντά στο τέλος, τα εγκεφαλικά κύματα αλλάζουν μοτίβο, σαν να προετοιμάζονται για μια διαδικασία τερματισμού. Κάποιες φορές, αυτή η αλλαγή γίνεται αισθητή στο άτομο ως μια περίεργη καθαρότητα, σαν να ανοίγει μια πόρτα που δεν είχε ανοίξει ποτέ ξανά. Αλλά και πάλι, αυτό δεν εξηγεί γιατί εμφανίζεται ακριβώς μία μέρα πριν. Γιατί όχι 2, γιατί όχι 1 ώρα, γιατί αυτό το συγκεκριμένο χρονικό παράθυρο. Αν κοιτάξεις προσεκτικά τα μοτίβα, θα δεις ότι το ένα 24ωρο δεν είναι τυχαίο. Είναι ένα κατόφλι, σαν να υπάρχει ένα τελευταίο στάδιο στο οποίο η συνείδηση βλέπει μπροστά της το τέλος με σαφήνεια. Μπορεί να μην το κατανοεί πλήρως, αλλά το αναγνωρίζει. Και εδώ αρχίζει η πιο επικίνδυνη ερώτηση. Μήπως η συνείδηση, έστω για μια στιγμή, βγαίνει έξω από τη γραμμή του χρόνου? Μήπως βλέπει αυτό που θα συμβεί όχι ως κάτι μελλοντικό, αλλά ως κάτι ήδη ολοκληρωμένο? Όσο και αν επιχειρούμε να το ντύσουμε με επιστημονικούς όρους, οι ίδιες οι μαρτυρίες τραβούν προς μια διαφορετική κατεύθυνση. Οι άνθρωποι που ήξεραν δεν το περιέγραψαν σαν φόβο. Το περιέγραψαν σαν αναγνώριση. Σαν να συναντούσαν ένα γεγονός που είχε ήδη συμβεί. Λες και η πληροφορία του θανάτου τους υπήρχε ήδη κάπου και για ένα μικρό χρονικό παράθυρο μπόρεσαν να τη δουν. Αν αυτό ισχύει, τότε έχουμε να κάνουμε με ένα φαινόμενο όπου η ανθρώπινη συνείδηση λειτουργεί όχι μόνο μέσα στο χρόνο, αλλά και έξω από αυτόν. Σαν ένα σύστημα που, για λόγους που δεν κατανοούμε, λαμβάνει μια κρίσιμη ενημέρωση πριν από μια μεταβατική διαδικασία. Αλλά δεν είναι μόνο οι άνθρωποι. Αν παρατηρήσεις τα ζώα, θα δεις ότι πολλά λειτουργούν με τον ίδιο τρόπο. Γάτες που φεύγουν από το σπίτι 1 μέρα πριν πεθάνουν. Σκυλιά που κάθονται ήρεμα δίπλα σε εκείνους που θα φύγουν λίγο αργότερα. Πτηνά που εγκαταλείπουν τη φωλιά τους λίγες ώρες πριν συμβεί κάτι μοιραίο. Είναι σαν ολόκληρος ο ζωντανός κόσμος να αντιλαμβάνεται το τέλος όχι ως τραγωδία, αλλά ως μετάβαση. Και αυτό το ένστικτο, αυτός ο προαισθητικός μηχανισμός, φαίνεται να είναι ενσωματωμένος στη ζωή πιο βαθιά από όσο νομίζουμε. Και όμως η δική μας επίγνωση μοιάζει συχνά πιο συνειδητή, πιο διατυπωμένη. Ίσως επειδή εμείς, αντί να λειτουργούμε μόνο ενστικτωδώς, διαθέτουμε την ικανότητα να παρατηρούμε το ίδιο μας το μυαλό, να παρατηρούμε την αλλαγή, να συνειδητοποιούμε ότι κάτι άλλαξε και να το καταγράφουμε μέσα μας ως γνώση. Εδώ όμως συμβαίνει κάτι αναπάντεχο. Όταν οι ψυχολόγοι μελετούν ανθρώπους που ένιωσαν τον θάνατό τους 1 μέρα πριν, βρίσκουν κάτι αξιοσημείωτο. Κανείς τους δεν έκανε υπερβολικές σκέψεις, δεν έζησαν σε πανικό. Δεν πέρασαν όλη την προηγούμενη μέρα προσπαθώντας να τη σώσουν. Το αντίθετο. Ήταν ήρεμοι, προσιλωμένοι, παρόντες. Σαν να τους είχε πιάσει μια περίεργη γαλήνη που δεν είχε λογική εξήγηση. Αυτό το μοτίβο ηρεμίας είναι ίσως το πιο παράδοξο κομμάτι του φαινομένου. Γιατί υποδηλώνει πως η συνείδηση, όταν δει τον θάνατο, δεν αντιδρά με τρόμο, αλλά με αποδοχή. Λες και ένα μέρος μας γνωρίζει ότι αυτό το πέρασμα είναι μέρος της διαδικασίας και δεν χρειάζεται να το αμφισβητήσει. Και εδώ αρχίζει η βαθύτερη έρευνα. Γιατί υπάρχει ένα κοινό σημείο σε όλους όσους ένιωσαν τον θάνατό τους πριν έρθει. Περιγράφουν πως για λίγες ώρες ένιωσαν πιο αληθινοί, σαν να αφαιρέθηκε ο θόρυβος της ζωής, σαν να σταμάτησε ο κόσμος να τους αποσπά. Κάποιοι είπαν ότι είδαν τα παιδιά τους σαν να τα έβλεπαν πρώτη φορά. Άλλοι ότι ένιωθαν τον αέρα διαφορετικά. Άλλοι ότι έζησαν μια μέρα τόσο καθαρή που θα ήθελαν να τη ζήσουν ξανά, αν μπορούσαν. Το φαινόμενο μοιάζει να αφαιρεί οτιδήποτε περιττό και να αφήνει μόνο την ουσία.
Είναι σαν μια τελική υπενθύμηση του ποιοι είμαστε όταν δεν μας καταπίνει η καθημερινότητα. Τώρα έρχεται το πιο αμφιλεγόμενο μέρος. Μερικοί ερευνητές της συνείδησης υποστηρίζουν πως η ανθρώπινη ψυχή, ή όπως θέλεις να το ονομάσεις, διαθέτει έναν μηχανισμό επιστροφής δεδομένων. Στέλνει πληροφορίες από το όριο του τέλους προς τα πίσω, στο σημείο όπου ο άνθρωπος μπορεί ακόμα να τις λάβει. Και το κάνει όχι για να τον φοβήσει, αλλά για να τον προετοιμάσει. Να του δώσει χρόνο να κλείσει, να πει, να ολοκληρώσει. Αν αυτό είναι αλήθεια, τότε το φαινόμενο της μιας μέρας πριν είναι μια πράξη χάριτος, μια δυνατότητα συνειδητής ολοκλήρωσης. Αλλά υπάρχει και μια άλλη πιθανότητα, πιο σκληρή, αλλά εξίσου γοητευτική. Μήπως η συνείδηση δεν προβλέπει τον θάνατο? Μήπως τον θυμάται? Μήπως η στιγμή του θανάτου υπάρχει ήδη σε ένα χρονικό επίπεδο όπου όλα τα γεγονότα συνυπάρχουν? Και η αίσθηση που εμφανίζεται μία μέρα πριν δεν είναι προαίσθηση, αλλά πρόσβαση. Μια σύντομη γέφυρα προς ένα σημείο που ήδη περιέχει την πληροφορία. Σε αυτή την εκδοχή, ο χρόνος δεν είναι γραμμή. Είναι πεδίο. Και η συνείδηση, για λόγους που δεν κατανοούμε, ακουμπά αυτό το πεδίο για μια μικρή στιγμή. Αν παρατηρήσεις τον τρόπο που το περιγράφουν οι άνθρωποι, θα δεις ότι δεν μιλούν για μελλοντικό θάνατο. Μιλούν για κάτι που έρχεται και μοιάζει αναπόφευκτο. Η λέξη αναπόφευκτο είναι το κλειδί. Γιατί υποδηλώνει ότι δεν το αντιλαμβάνονται ως κάτι που μπορεί να αλλάξει, αλλά ως κάτι σταθερό. Εδώ όμως ανοίγει μια ακόμα πιο σκοτεινή πόρτα. Αν ο άνθρωπος μπορεί να νιώσει το τέλος του, τότε μήπως μπορεί να νιώσει και την αρχή άλλων πραγμάτων? Μήπως αυτή η ικανότητα δεν σχετίζεται μόνο με τον θάνατο, αλλά με οποιοδήποτε μεγάλο γεγονός στη ζωή του? Γιατί βλέπουμε ανθρώπους που ένιωσαν έναν χωρισμό, μια απόλυση, ένα ατύχημα, μια προδοσία, πριν συμβεί. Μήπως το ίδιο σύστημα ειδοποίησης ενεργοποιείται και σε άλλους τομείς? Αυτή η θεωρία λέει κάτι απλό, αλλά ανατριχιαστικό. Ότι η ανθρώπινη συνείδηση λειτουργεί σαν δέκτης ενός ευρύτερου συστήματος πληροφοριών. Ότι κάποια γεγονότα έχουν τόσο μεγάλη επίδραση στη ζωή μας, που το σύστημα ενεργοποιεί ένα είδος συναγερμού. Μπορεί να μην καταλαβαίνουμε τη γλώσσα του, αλλά νιώθουμε το μήνυμα. Και όταν μιλάμε για τον θάνατο, αυτός ο συναγερμός γίνεται απόλυτος. Αυτό μας οδηγεί σε μια ακόμα πιο τολμηρή υπόθεση. Μήπως αυτό το 24ωρο πριν δεν είναι τυχαίο? Μήπως είναι ο χρόνος στον οποίο η πληροφορία μπορεί ακόμα να γίνει συνειδητή? Μήπως μετά από αυτό το σύστημα κλείνει την πρόσβαση, γιατί η διαδικασία έχει ήδη ξεκινήσει και δεν χρειάζεται να την αντιληφθεί το συνειδητό μέρος του ανθρώπου? Το ερώτημα που γεννιέται είναι άμεσο, γιατί δεν το νιώθουν όλοι. Η απάντηση ίσως είναι σκληρή. Κάποιοι άνθρωποι είναι πιο συνδεδεμένοι με τον εσωτερικό τους κόσμο. Κάποιοι λειτουργούν με μεγαλύτερη ευαισθησία. Κάποιοι ακούνε τον εσωτερικό θόρυβο. Άλλοι τον αγνοούν. Δεν είναι θέμα ανώτερης πνευματικότητας. Είναι θέμα δεκτικότητας, θέμα συντονισμού. Οι περισσότερες μαρτυρίες δείχνουν πως όσοι ήξεραν είχαν ήδη από τη φύση τους ένα πιο έντονο εσωτερικό ραντάρ. Ήταν άνθρωποι που άκουγαν τη διαίσθησή τους, που αισθάνονταν τους άλλους βαθύτερα, που είχαν πάντα μια πιο λεπτή επίγνωση των γεγονότων γύρω τους. Αν το δεις έτσι, τότε ο θάνατος δεν τους μιλά ξαφνικά. Τους μιλά με τη γλώσσα που ήδη ξέρουν. Και κάπως έτσι φτάνουμε στο πιο κρίσιμο σημείο. Το φαινόμενο αυτό δεν αφορά μόνο τον θάνατο. Αφορά την πραγματικότητα. Αφορά την ικανότητα του ανθρώπου να λαμβάνει πληροφορίες από μια διάσταση που δεν βλέπουμε, αλλά επηρεάζει κάθε στιγμή μας. Και αν θέλεις να κατανοήσεις πραγματικά τι συμβαίνει την μία μέρα πριν, πρέπει να δεις το φαινόμενο μέσα από ένα εντελώς διαφορετικό πρίσμα. Όχι σαν προαίσθηση, σαν πρόσβαση. Υπάρχει μια λεπτή γραμμή ανάμεσα στη ζωή και σε αυτό που έρχεται μετά. Και όσο και αν προσπαθήσουμε να την εξηγήσουμε με επιστημονικούς όρους ή πνευματικές θεωρίες, η αλήθεια είναι πως η γραμμή αυτή δεν είναι σύνορο. Είναι μετάβαση. Και το πιο παράδοξο,
Μερικοί άνθρωποι τη βλέπουν προτού φτάσουν σε αυτήν. Νιώθουν την προσέγγισή της σαν μια αόρατη μετατόπιση μέσα τους, ένα εσωτερικό κάλεσμα που δεν μοιάζει με τίποτα άλλο. Σαν ένας ψίθυρος από ένα σημείο που βρίσκεται ταυτόχρονα μπροστά και μέσα τους. Αυτό το βίντεο ξεκίνησε με μια απλή αλλά ανατριχιαστική ερώτηση. Γιατί μερικοί άνθρωποι ξέρουν ότι θα πεθάνουν μία μέρα πριν? Γιατί ακριβώς στο κατόφλι των τελευταίων 24 ωρών κάτι μέσα τους φωτίζεται με μια σκέτη, καθαρή, αδιαμφισβήτητη γνώση? Γιατί οι άνθρωποι που το έζησαν δεν ένιωσαν φόβο. Δεν ένιωσαν πανικό. Ένιωσαν καθαρότητα. Ένιωσαν πως όλα είχαν νόημα. Λες και μια αόρατη δύναμη τους έδειξε για μια στιγμή το νήμα της ζωής τους ολόκληρο. Αν παρατηρήσεις τις μαρτυρίες, θα δεις ότι την ημέρα πριν υπάρχει πάντα μια περίεργη ενέργεια. Οι άνθρωποι λένε πως ένιωθαν πιο ευθυγραμμισμένοι, σαν όλα μέσα τους να είχαν πάρει τη σωστή θέση. Σαν να μην υπήρχε αντίσταση. Σαν η ζωή τους να είχε ήδη ολοκληρώσει τον κύκλο της και το μόνο που έμενε ήταν ένα τελευταίο βήμα. Ένας γιατρός που εργάστηκε σε μονάδα εντατικής θεραπείας για 30 χρόνια είπε κάτι που δεν μπορείς να αγνοήσεις. Ασθενείς που δεν είχαν καμία εμφανή αλλαγή στην κατάσταση της υγείας τους, το προηγούμενο βράδυ γίνονταν πιο ήρεμοι. Ζητούσαν να μείνουν λίγο μόνοι. Έλεγαν μικρές απλές φράσεις. «Ήρθε η ώρα. Νομίζω ότι φεύγω. Σας ευχαριστώ». Αυτές οι φράσεις δεν έχουν τον τόνο ανθρώπου που φοβάται. Έχουν τον τόνο ανθρώπου που καταλαβαίνει κάτι που οι άλλοι δεν βλέπουν. Και όσο περισσότερο τις αναλύεις, τόσο περισσότερο συνειδητοποιείς ότι δεν μιλούν για μελλοντικό γεγονός. Μιλούν για μια κατάσταση στην οποία ήδη πατούν, σαν το ένα τους πόδι να βρίσκεται στον κόσμο που αφήνουν και το άλλο σε έναν χώρο που δεν ξέρουμε να περιγράψουμε. Αυτή η διπλή συνείδηση ίσως είναι το κλειδί. Οι άνθρωποι που ξέρουν μία μέρα πριν νιώθουν ένα είδος μετατόπισης παρουσίας. Μπορεί να στέκονται στο ίδιο δωμάτιο, αλλά η αίσθηση του εαυτού τους δεν είναι πια ακριβώς η ίδια. Δεν ανήκει ολοκληρωτικά εδώ. Είναι σαν να έχει ήδη ξεκινήσει η διαδικασία αποδέσμευσης. Όσοι το έχουν ζήσει, το περιγράφουν σαν μια στιγμή όπου ο κόσμος χάνει για λίγο το βάρος του. Σαν να βλέπεις μια σκηνή από τη ζωή σου, όχι από μέσα, αλλά από μια πιο ευρεία οπτική. Σαν να μην είσαι μόνο ο πρωταγωνιστής, αλλά και ένας παρατηρητής που βλέπει την ιστορία από πάνω. Και αυτή η οπτική δεν συνοδεύεται από φόβο, μόνο από κατανόηση, μόνο από ειρήνη. Αυτό οδηγεί σε ένα ακόμα πιο βαθύ ερώτημα. Μήπως η αίσθηση αυτή δεν είναι προειδοποίηση αλλά αποκάλυψη? Μήπως δεν είναι θα πεθάνω αύριο, αλλά καταλαβαίνω ότι ο κύκλος μου ολοκληρώθηκε? Μήπως είναι μια εσωτερική πρόσβαση σε ένα επίπεδο όπου η ζωή και ο θάνατος δεν είναι αντίθετα, αλλά διαδοχικές μορφές ύπαρξης? Αν αυτό ισχύει, τότε ο λόγος που μερικοί άνθρωποι το νιώθουν και άλλοι όχι, ίσως δεν έχει να κάνει με τύχη. Ίσως έχει να κάνει με συνείδηση. Με την ικανότητα να ακούς το βάθος του εαυτού σου όταν αυτό μιλάει. Με το αν έχεις μάθει να προσέχεις τον εσωτερικό σου χώρο και να μην χάνεσαι στον θόρυβο της καθημερινότητας. Όσο πιο ευαίσθητος είναι κάποιος στον εσωτερικό του εαυτό, τόσο πιο πιθανό είναι να ακούσει ένα μήνυμα που δεν μεταδίδεται με λόγια. Όσο πιο ανοιχτός είναι κάποιος σε αυτό που δεν φαίνεται, τόσο πιο εύκολα θα αναγνωρίσει μια αλήθεια που ενεργοποιείται μόνο μία φορά, λίγο πριν το τέλος. Υπάρχει όμως κάτι ακόμη που επαναλαμβάνεται σε αυτές τις εμπειρίες και είναι τόσο συγκεκριμένο που δεν μπορείς να το αγνοήσεις. Όλοι όσοι το ένιωσαν περιγράφουν πως την προηγούμενη μέρα ένιωθαν ότι κάτι τους τραβούσε απαλά προς τα μέσα. Όχι προς τον θάνατο, αλλά προς μια εσωτερική σιωπή. Σαν να άνοιγε ένας χώρος όπου μπορούσαν να ακούσουν μια αλήθεια που δεν είχαν ακούσει ποτέ ξανά. Αυτή η σιωπή δεν είναι απουσία θορύβου. Είναι ένα σημείο όπου η συνείδηση γίνεται τόσο καθαρή που δεν αφήνει τίποτα περιττό. Και μέσα σε αυτή τη διάβγεια, η πληροφορία του τέλους δεν μοιάζει πια απειλή. Μοιάζει συνέχεια. Μοιάζει σαν ένα φυσικό επόμενο βήμα. Όταν κοιτάξεις αυτή την εμπειρία μέσα από αυτό το πρίσμα, το φαινόμενο μία μέρα πριν,
αποκτά μια εντελώς διαφορετική σημασία. Δεν είναι μια άσχημη προαίσθηση. Είναι μια μορφή αφύπνισης. Μια σύντομη βεβαιότητα που προκύπτει όταν η συνείδηση ξεκινά να αλλάζει επίπεδο και βλέπει το δρόμο μπροστά της με μια καθαρότητα που στην καθημερινότητά της δεν διαθέτει. Και τότε καταλαβαίνεις κάτι κρίσιμο. Η ζωή δεν σου δίνει πάντα προειδοποιήσεις για να σε προστατεύσει. Μερικές φορές σου δίνει προειδοποιήσεις για να σε ευθυγραμμίσει. Να σε φέρει σε ειρήνη. Να σε βοηθήσει να κάνεις τα τελευταία σου βήματα με διάβγεια και όχι με σύγχυση. Αυτό εξηγεί και γιατί οι άνθρωποι που ένιωσαν τον θάνατό τους πριν έρθει, συχνά έκαναν συγκεκριμένες πράξεις. Μιλούσαν πιο καθαρά. Αγκάλιαζαν πιο σταθερά. Τακτοποιούσαν μικρά πράγματα που μέχρι τότε ανέβαλαν. Κάτι μέσα τους οδηγούσε στην ολοκλήρωση. Όχι από φόβο, αλλά από καθαρότητα. Ήθελαν να αφήσουν τα πάντα σωστά. Σαν να είχαν λάβει ένα εσωτερικό μήνυμα που έλεγε «Κλείσε τα ανοιχτά σου κεφάλαια». Και αυτό είναι ίσως το πιο συγκλονιστικό σημείο. Αυτοί οι άνθρωποι, χωρίς να γνωρίζουν, συμπεριφέρονταν με σοφία μεγαλύτερη από την ανθρώπινη. Ήξεραν ή ένιωθαν πως το επόμενο βήμα ήταν αναπόφευκτο και το αντιμετώπιζαν όχι με άρνηση, αλλά με μια σχεδόν υπερβατική αξιοπρέπεια. Το ερώτημα που μένει λοιπόν είναι, τι σημαίνει αυτό για εμάς που δεν έχουμε ζήσει κάτι τέτοιο? Είναι αυτό ένα φαινόμενο που απλώς συμβαίνει τυχαία? Ή είναι κάτι που μπορούμε να κατανοήσουμε βαθύτερα για να αλλάξουμε τον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε τη ζωή μας σήμερα? Αν δεχτούμε ότι η συνείδηση μπορεί να διαβάσει το τέλος λίγο πριν αυτό συμβεί, τότε ίσως μπορεί να διαβάσει και άλλες πληροφορίες. Ίσως μπορεί να καταλάβει πότε πρέπει να φύγουμε από μια τοξική κατάσταση. Πότε πρέπει να αλλάξουμε πορεία. Πότε κάτι έχει τελειώσει μέσα μας, ακόμα και αν δεν το έχει ομολογήσει η λογική. Μήπως λοιπόν το φαινόμενο αυτό δεν αφορά μόνο τον θάνατο, αλλά και τη ζωή? Μήπως είναι ένας μηχανισμός που μας δείχνει ότι μέσα μας υπάρχει μια βαθύτερη γνώση, μια γνώση που ενεργοποιείται μόνο όταν η πραγματικότητα αλλάζει επίπεδο? Αν αυτό ισχύει, τότε κάτι γίνεται ξεκάθαρο. Η ανθρώπινη ζωή δεν είναι τυφλή. Υπάρχουν σημάδια. Υπάρχουν ψίθυροι. Υπάρχουν στιγμές καθαρότητας που αν μάθουμε να τις ακούμε, μπορούν να μας οδηγήσουν πριν φτάσουμε στο σημείο όπου δεν υπάρχει επιστροφή. Αυτό που νιώθουν μερικοί άνθρωποι μία μέρα πριν πεθάνουν, ίσως είναι η πιο ακραία μορφή αυτής της εσωτερικής επίγνωσης. Αλλά δεν είναι η μόνη. Η εσωτερική μας πυξίδα λειτουργεί συνεχώς. Το θέμα είναι αν είμαστε αρκετά συνδεδεμένοι για να τη νιώσουμε. Το φαινόμενο αυτό δεν εξηγείται πλήρως. Κανείς δεν έχει την τελική απάντηση. Αλλά όλοι όσοι το έζησαν συμφωνούν σε κάτι. Η στιγμή που έρχεται αυτή η αίσθηση δεν είναι σκοτεινή. Είναι καθαρή. Είναι ήρεμη. Είναι σαν μια βαθιά αναγνώριση. Ο κύκλος μου ολοκληρώθηκε. Και ίσως, στο τέλος, αυτό είναι το πραγματικό μυστικό. Η ζωή δεν σε αφήνει ποτέ εντελώς απροετοίμαστο. Σου δείχνει με τον τρόπο της όταν κάτι τελειώνει και κάτι άλλο ετοιμάζεται να ξεκινήσει. Μπορεί να μην το καταλαβαίνουμε πάντα. Μπορεί να το αγνοούμε. Αλλά το μήνυμα υπάρχει. Για μερικούς έρχεται μία μέρα πριν το τέλος. Για όλους τους υπόλοιπους, ίσως έρχεται σε μικρές αθόρυβες στιγμές που χρειάζεται να μάθουμε να ακούμε. Γιατί η ίδια συνείδηση που μπορεί να δει το τέλος, μπορεί να δει και την αρχή. Και αυτό, όσο τρομακτικό κι αν ακούγεται, είναι τελικά μια μορφή φροντίδας. Μια υπόμνηση ότι τίποτα δεν τελειώνει απότομα. Ότι η μετάβαση, όσο αόρατη κι αν είναι, έχει πάντα μια στιγμή φωτός πριν σκοτεινιάσει. Αυτή η στιγμή είναι το φαινόμενο που κανείς δεν εξηγεί. Και ίσως δεν χρειάζεται εξήγηση. Χρειάζεται μόνο να το αναγνωρίσουμε.